Γεια χαρά, εγώ είμαι ο Ευθύμης και αυτό είναι το 8 More Minutes. Σε αυτήν εδώ την διαδικτυακή εκπομπή θα σου παρουσιάζουμε ιστορίες που αξίζει να μοιραστείς. Άνθρωποι της διπλανής πόρτας, εθελοντικές ομάδες της πόλης, αλλά φυσικά και διάσημοι celebrities, οι οποίοι έρχονται σε αυτήν εδώ την εκπομπή και μοιράζονται τη δικιά τους ιστορία και εσύ την μοιράζεσαι με τους φίλους σου. Σε αυτήν εδώ την εκπομπή αγαπάμε πάρα πολύ τον αριθμό 8. Γι' αυτό και τα επεισόδια διαρκούν μόνο 8 λεπτά. Τα περισσότερα θα τα πούμε σε λίγο. Πάμε! Για τα επόμενα 8 λεπτά θα γνωρίσουμε την Κατερίνα Βρανά. Αυτή την καταπληκτική, τη μία, τη μοναδική, την πάντα χαμογελαστή με full humor κωμικό, η οποία μόλις έφτασε στο αεροδρόμιο στη Θεσσαλονίκη. Έχω αργήσει και λίγο. Sorry Κατερίνα, sorry. Σιγά μαντάμ, προτεραιότητα έχω. Μια φορά πρέπει να αρχίσουμε να μιλάμε για το πώς οδηγούν οι Έλληνες. Γεια, είμαι εγώ. Γεια! Κοίτα πόσα λεφτά και την παραγωγή. Να πούμε για την παράσταση, για το About Sex. Ναι. Πόσο έχει ιδέα γίνεσαι. Καθόλου. Την παράσταση. Αυτό ήταν το στοίχημα που έβαλα με αυτό μου. Μπορώ να κάνω μια ολόκληρη παράσταση για το σεξ χωρίς να γίνει καθόλου χιδέα. Να ξέρει ο κόσμος ότι. Να μην φοβηθεί να έρθει. Κατάλαβες, υπάρχει κόσμος που δεν το αρέσει το χιδαίο. Υπάρχει κόσμος που δεν το αρέσει ο πανούς. Είναι χιδαίο, αλλά είναι αναλυτικότατο. Τέλεια. Με λεπτομέρεια. Ναι. Οι λέξεις πέος και δύο λέγονται αρκετά συχνά. Υπάρχουν κομμάτια του κοινού που δεν νιώθουν πολύ άνετα με μερικά στοιχεία, αλλά γενικά έχω λάβει πολύ θετικές αντιδράσεις. Την έχεις παρουσιάσει στο εξωτερικό, έξω, στην Αυστραλία. Στην Αυστραλία. Πήγε καλά, πήγε όπως ήθελες μάλλον. Ναι, πήγε πολύ καλά. Ήταν πολύ. Έγινε sold out. Τέλεια. Την παρουσιάσει και στην Αγγλία, στο Λονδίνο, ας πούμε. Δεν ξέρω, γιατί φέτος λόγω διαφόρων καταστάσεων συγκεκριμένα που έχουν να κάνουν με την οικονομία της Ελλάδας. Κάτι έχω ακούσει, να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω. Παγιδεύτηκε ό,τι χρήμα είχα βγάλει εδώ, το οποίο θα το χρησιμοποιούσα για να προπληρώσω το φεστιβάλ. Δεν έβγαινε έξω, δεν ξέρω αν το πρόσεξε αυτό. Κάτι κάτι ναι. Ήταν καλοκαίρι, μωρέ, ήμουν διακοπές, πας καλά. Μας έπιασε φανάρι. Σε κάθε φανάρι επόμενο που θα μας πιάνει, θα παίζουμε θάρρος ή αλήθεια. Εντάξει. Άρα στο επόμενο τρέμε. Τρέμω ήδη. Το επόμενο να τρέμε. Να γράφεις για το σεξ. Προφανώς έχεις κάποια ιδέα σε αυτό που το ψάχνω χρόνια και δεν μπορώ να βρω. Εγώ είμαι Παρθένα, αλλά θεώρησα ότι από αυτή την πλευρά είναι πολύ. Δεν έχει ξανακάνει κάποια Παρθένα παράσταση για το σεξ. Ότι έχεις δει και ότι σου έχουν πει φίλοι σου. Αυτό και έχω δει σε ταινίες. Από ό,τι καταλαβαίνω, όταν κάνει σεξ, δυναμώνει μουσική, χαμηλώνει τα φώτα και η επόμενη σκηνή είσαι ντυμένη. Ωραίο. Θα φύγουμε από την παράσταση, ρε παιδί μου. Θα τρέχουμε στο σπίτι να έχουμε άλλες διαθέσεις. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να φύγετε όλοι τρέχοντας να πάτε να συνουσιαστείτε. Γεγονός ότι έχοντας ζήσει 16 χρόνια στην Αγγλία, έχει τύχει να κάνω σεξ με ξένους άνδρες. Όχι ξένους, δεν τους ήξερα. Ναι, πες πόσο τέλειοι είναι οι Έλληνες στο κρεβάτι. Κατά τη γνώμη μου δεν έχει να κάνει με. Δεν έχει καθόλου να κάνει με εθνικότητα. Όχι με εθνικότητα, έχει να κάνει με ιδιοσυγκρασία ανθρώπου. Οι άνθρωποι που είναι οι καλύτεροι στο σεξ είναι αυτοί που είναι οι πιο άνετοι και στο πετσί τους. Δηλαδή, οι άνθρωποι που δεν τους αγχώνει να είναι το τέλειο ή το καλύτερο, τους αρέσει ο άλλος και πάνε να περάσουν καλά. Θάρρος ή αλήθεια, μας έπιασε κόκκινο. Μας έπιασε. Αλήθεια. Αν θα έπρεπε να πάρεις μόνο ένα πράγμα ελληνικό από εδώ και να μην ξανάρθεις ποτέ στην Ελλάδα, να ζήσεις στο εξωτερικό. Ναι. Για πάντα. Ναι. Ποιο θα ήταν αυτό? Τους γονείς μου. Ξεκάθαρα. Και είναι πράγμα οι γονείς μου. Είναι ένα μπιμπελό. Πόσο άλλαξε θεωρείς στην Ελλάδα το stand-up comedy? Έχουν συμβεί πολλά πράγματα. Νομίζω ότι βοήθησαν πολλά πράγματα στο να γίνει αυτό το πάμε. Πρώτον, λόγω YouTube, περισσότερος κόσμος είχε δει stand-up comedy. Οπότε και υπήρχε κόσμος που ήθελε να το δει. Ήταν περίεργος να δει αν μπορεί να γίνει στα ελληνικά, γιατί υπήρχε και αυτό ότι δεν πιστεύουν ότι μπορεί να γίνει στα ελληνικά. Υπήρχε και πολλοί κόσμος που ήθελε να το δοκιμάσει. Και έπεσε πάνω στην εποχή που δεν είχαμε λεφτά, αλλά ο Έλληνας θέλει να βγαίνει
Και επίσης μέσα από τη μιζέρια δεν την πάμε μία και θέλαμε να βγούμε να ξεσκάσουμε και είναι το πιο φθηνό είδος διασκέδασης. Λοιπόν, μας έπιασε φανάρι. Πες μου. Θάρρος ή αλήθεια? Θάρρος. Θάρρος, ωραία. Από αυτά που έχεις πει, ότι εντάξει δεν μένεις πολύ καιρό εδώ, οπότε δεν έχεις μεγάλη επαφή από καλλιτέχνες εδώ, τραγουδιστές, οτιδήποτε ρε παιδί μου. Όχι πολύ. Όχι πολύ, τέλεια. Αυτό που θα σου κάνουμε σαν δοκιμασία τώρα που σκεφτήκαμε είναι να σου βάλουμε ηχητικά, να ακούς τις μεγαλύτερες επιτυχίες που παίζουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και να προσπαθήσεις να μαντέψεις ποιος μπορεί να είναι. Θέλουμε να ακούς. Ποια είναι αυτή η Κατερίνα Βρανά? Η Βύση, η Βανδύ, η Πάολα. Είναι η Μαλού. Η Μαλού. Μπράβο το κορίτσι. Πάμε στο νούμερο 2. Ωραία. Να μπες μέσα στη ζωή μου και όπου θέλεις πάτα κάνε. Ποιος είναι αυτός? Δεν έχω ιδέα. Είναι ο Νίκος Οικονομόπουλος. Ο Νίκος Εντάξει, δεν μπορείς να μην ξέρεις αυτόν ρε Κατερίνα. Είναι με τατουάζ. Το όνομά του είναι ξένο. Ακούγεται ένα. Μπαμ. Κωνσταντ. Ποιος τι είναι αυτό? Δεν ξέρω ούτε κι εγώ το όνομα. Τελευταίο. Θα το βρεις. Δεν θα το βρω. Έχετε και τα ίδια μαλλιά. Εντάξει, αυτό είναι η Φουρέρα. Σε πολλές συνεντεύξεις με ρωτάνε, νομίζετε ότι οι γυναίκες μπορούν, είναι δύσκολο να κάνουν stand-up οι γυναίκες γιατί δεν τσαλακώνουν, γιατί είναι και πάντα αναρωτιέμαι αυτό από πού σας ήρθε. Άμα σκεφτείς, οι μεγαλύτερες μορφές κωμωδίες στην Ελλάδα, στον ελληνικό κινηματογράφο ας πούμε, έχουμε πάρα πολλές γυναίκες. Πάρα πολλές γυναίκες. Η Έλλη Λαμπέτη έκανε κωμωδία. Η Καρέζη κωμωδία, η Βουγιουκλάκη κωμωδία. Νοταρά, Βλαχοπούλου, Βασιλιάδου. Όταν ξεκίνησε η ιδιωτική τηλεόραση, η πρώτη κομική σειρά ήταν οι Τρεις Χάριτες. Τρεις! Τελευταίο θάρρος η αλήθεια. Πάμε ένα θάρρος. Είναι ένα ποίημα και θέλω να το απαγγείλεις στην κάμερα. Ώρα να ήσουν λογικό. Ένα λάθος δυνατό. Έχει κάτι που το μυαλό μου παίρνει και πώς να... Ό,τι μέσα μου συμβαίνει, με την ανάσα κομμένη, νιώθω το σφιγμό χτυπάει, χρόνο αντίστροφα μετράει, θα το ζήσω. 3, 2, 1, αντένα. Δεν βγάζουν κανένα νόημα. Κανένα, απολύτως. Και θέλω ό,τι μέσα μου συμβαίνει, με την ανάσα μου κομμένη, δεν κομμενάει. Δώσε Μαρή Φουρέρα. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Θα το ψιθυρίσει. Μέτρα μου, μέτρα μου! Back to reality. They go gravity. Έχει μείνει η ζωή μου μισή το Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, αλήθεια σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαρά. Είσαι καλά να κατεβάζεις το μυαλό σου ιδέες, να γράφεις. Ναι. Γιατί νομίζω το χρειαζόμαστε, ρε Κατερίνα. Συμφωνώ. Κάτσε ένα λεπτάκι να δούμε την δισκομπάλα σκουλαρίκη, η οποία όταν το μαλλί είναι κάτω δεν φαίνεται. Με το που ανεβαίνει το μαλλί λες wow ρε Κατερίνα αυτό το σκουλαρίκι. Είμαι εγώ αλήθεια, αλήθεια. Του μάτσα αυτό το σκουλαρίκι. Είναι η πρώτη εκπομπή αυτή που κάνουμε εδώ. Και αυτό είναι εκπομπή. Οπότε είναι πολύ σημαντικό για μας, αλήθεια. 5-6 φορές να τα βάλουμε όλα, δεν θα κοπεί τίποτα. Θα κοπεί τίποτα μαλλιά. Τώρα ας το ελεύθερο, θα σας μια χαρά, εντάξει. Εντάξει. Επίσης το υποφέρω πολύ κάνει για να έχει φύγει ένα... σε κάποια φάση. Έχει πάρα πολλά στοιχεία πάνω στο υποφέρω.
Δέσποινα, δεν σε ακούω. Σε ακούω. Όλα καλά.